Γεια σας παιδιά, σας καλωσορίζω σε άλλο ένα επεισόδιο του Learn Tech Fast, έτσι να μάθουμε 2-3 πραγματάκια για την τεχνολογία. Σήμερα θα μιλήσουμε για την εικονική και την επαυξημένη πραγματικότητα. Θα πούμε τι υπάρχει και ποια είναι η διαφορά μεταξύ τους. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την εικονική πραγματικότητα, η οποία δεν είναι μια τωρινή ιδέα, έτσι είναι μια ιδέα που υπάρχει πολλά χρόνια, αλλά δεν είναι εμπορική. Έτσι, τόσα χρόνια χρησιμοποιείται είτε σε στρατιωτικές εφαρμογές, όπως ας πούμε στην εκπαίδευση πιλότων και διάφορα τέτοια. Τα τελευταία χρόνια όμως έχουμε μια ραγδαία ανάπτυξη και μια επένδυση από τις εταιρείες πάνω στην τεχνολογία της εικονικής πραγματικότητας με προϊόντα όπως το Samsung VR, προϊόντα της HTC, το Google Cardboard και το Oculus Rift. Για όσους δεν το ξέρουν, δεν είναι αρκετά γνωστό, μάλλον αν δεν το έχουν ακούσει, ένα από τα πιο γνωστά προϊόντα εικονικής πραγματικότητας. Λοιπόν, τι παίζει με αυτά? Αυτά τα προϊόντα είναι σαν γυαλιά ή σαν γκράνι, τα οποία φοράμε, μας αποκόπτουν την οπτική επαφή με τον πραγματικό κόσμο και μέσα από την οθόνη ζούμε στον εικονικό κόσμο. Έτσι μας δίνει μια καινούργια νέα εμπειρία, η οποία δημιουργείται, παράγεται από έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Και αυτό είναι κιόλας η εικονική πραγματικότητα. Αυτό είναι δηλαδή η αποκοπή από τον πραγματικό κόσμο και η εισαγωγή σε έναν κόσμο καινούργιο, ο οποίος δημιουργείται από έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Καταλαβαίνετε πόσο εθιστικό θα μπορούσε να είναι αυτό, ίσως για gamers και για άλλες πατέντες, ας πούμε, οι εφαρμογές στην καθημερινότητα. Λοιπόν, προϊόντα όμως εικονικής πραγματικότητας δεν είναι, και θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό σε όλους όσους βλέπουν αυτή τη στιγμή Learn.gr, δεν είναι το Google Glass, ας πούμε, ή το Microsoft HoloLens. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι αυτά, είναι και αυτά έτσι παρόμοιες τεχνολογίες κρανάκια. Το Google Glass το φοράμε, είναι σαν γυαλιά, μπορεί να είναι γυαλιά ηλίου, μπορεί να είναι γυαλιά κανονικά. Μας παρουσιάζεται μια οθόνη, γίνεται προβολή μιας οθόνης μάλλον στο πλάι, όπου μπορούμε να δεχόμαστε πληροφορίες, π.χ. μπορούμε να κοιτάμε κάπου και να έχουμε πληροφορίες για ένα ξενοδοχείο όταν κοιτάμε την ταμπέλα του. Μπορούμε να πηγαίνουμε στο δρόμο και να βλέπουμε σε μια μικρή οθόνη το χάρτη, όπως βλέπουμε στο κινητό μας, να τον βλέπουμε από τα γυαλιά μας, έτσι να παρουσιάζεται. Αυτό λέγεται επαυξημένη πραγματικότητα. Και λέγεται επαυξημένη πραγματικότητα γιατί αυτό ακριβώς είναι. Δηλαδή, έχουμε επαφή με το περιβάλλον, με τον πραγματικό κόσμο, αλλά πάνω σε αυτά προσθέτουμε πληροφορίες, προκειμένου να κάνουμε τις δουλειές μας ή τη ζωή μας πιο εύκολη. Κάτι σαν το κράνος του Iron Man, που μπορεί να δει μπροστά, αλλά έχει ένα σωρό πληροφορίες μπροστά του επιπλέον, οι οποίες παράγονται από έναν υπολογιστή. Το ίδιο ισχύει και για το Microsoft HoloLens. Όσοι δεν ξέρουν για αυτό το project, υποτίθεται ότι θα δουλέψει με τα Windows 10, τα οποία παρεμπιπτόντως έρχονται, και ίσως βγάλω και ένα δεύτερο βίντεο για αυτά για να δείτε πως είναι. Το Microsoft HoloLens, το οποίο δεν ξέρω αν το έχετε δει, αλλά μπορείτε να μπείτε στο επίσημο site της Microsoft, από το οποίο παραθέτω και φωτογραφίες, έτσι, αλλά λειτουργεί με ολογράμματα. Και όταν λέμε με ολογράμματα, έτσι, τρισδιάστατα αντικείμενα στον χώρο, τα οποία δεν μπορείς να τα πιάσεις, αλλά μπορούν να είναι διαδραστικά μαζί σου μέσω του υπολογιστή. Έτσι, καταλαβαίνετε πόσο χρήσιμο θα είναι αυτό. Γι' αυτό όσοι δεν μπορούσατε να πιστέψετε τέλος πάντων ότι τεχνολογία για ολογράμματα υπάρχει ήδη, καλό είναι να αναθεωρήσετε, γιατί σε λίγο καιρό είναι πολύ πιθανό να τα δούμε στην καθημερινότητά μας. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε ξεκαθαρίστηκε και η διαφορά. Είδαμε και μερικά από τα προϊόντα που κυκλοφορούν. Η τεχνολογία αναπτύσσεται ραγδαία και πιστεύω ότι θα έχει μεγαλύτερο αντίκτυπο στον κόσμο από ό,τι είχαν οι 3D τηλεοράσεις, ας πούμε. Βασικά γιατί έτσι λένε οι περισσότεροι, οι οποίοι έρχονται σε επαφή με αυτά τα αντικείμενα και τα βλέπουν. Να ξεκαθαρίσω κάτι ακόμα, έτσι. Υπάρχουν κάποια headsets εικονικής πραγματικότητας, virtual reality, έτσι, τα οποία, ως το Oculus Rift, τα οποία έχουν τις δικές τους οθόνες, έχουν τα δικά τους πράγματα πάνω. Είναι μια συσκευή αυτή καθεαυτή, η οποία δουλεύει μόνο της. Άλλα προϊόντα όπως το Samsung VR και το Google Cardboard παίρνουν το κινητό μας μέσα, το οποίο πάνω έχει accelerometer, έχει οθόνη δικιά του
και όλα όσα χρειάζεται, κάμερα δικιά του κτλ. Όλα όσα χρειάζεται για να δουλέψει το headset. Στην ουσία χρησιμοποιούμε το κινητό και βάζουμε δύο φακούς μπροστά, έτσι ώστε να φτιάξουμε ένα headset εικονικής πραγματικότητας μόνο μέσω του κινητού. Το οποίο δεν είναι άσχημη ιδέα και φαίνεται αρκετοί να την απολαμβάνουν. Οπότε λοιπόν υπάρχουν δύο είδη headset για εικονική πραγματικότητα και η επαξημένη πραγματικότητα είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Κάτι το οποίο κατά τη γνώμη μου θα είναι και πιο χρήσιμο για τον κόσμο, καθώς ο εθισμός στην εικονική πραγματικότητα πιστεύω ότι θα μπορούσε να βλάψει πολλούς, πόσο μάλλον όταν βλέπουμε ανθρώπους να πεθαίνουν μπροστά στον υπολογιστή τους χωρίς να έχουμε εικονική πραγματικότητα ακόμα, αλλά μπροστά σε μια οθόνη. Λοιπόν, δεν θέλω να γίνομαι στενάχωρος, γι' αυτό θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Ετοιμάζω κάποια πράγματα για σας, παιδιά. Δυστυχώς δεν μπορώ να ετοιμάζω συνέχεια, διότι έχω άλλα πράγματα να κάνω και αυτό το έχω ξεκινήσει σαν χόμπι. Για την ακρίβεια, είμαι φοιτητής, είμαι κοντά στα τελειώματα τώρα, έχω αναλάβει την πτυχιακή μου, καταλαβαίνετε. Αλλά ετοιμάζω διάφορα πράγματα για εσάς όποτε μπορώ και κατά καιρούς. Ένα από αυτά είναι για όσους έχουν δει το unboxing της υδρόψυχης της Rising Tech, δεν υπάρχουν πολλά βίντεο γι' αυτό. Γι' αυτό μπορείτε να ενημερωθείτε και από εδώ. Θα βγάλω ένα πλήρες review και ευελπιστώ ότι θα συμπεριλαμβάνονται και θερμοκρασίες με overclocking μέσα. Και θα απαντήσω και σε ερωτήσεις, δείχνοντας το βίντεο βέβαια, για τη συνδεσμολογία αυτού του μηχανήματος, γιατί ένας φίλος του LearnTech με ρώταγε διάφορα πράγματα. Θα υπάρχουν απαντήσεις σε αυτά μέσα σε αυτό το βίντεο, μπορείτε να το δείτε, μπορείτε να δείτε unboxing από τα ακουστικά της audio τέκνικα κτλ. Δείτε τα βίντεο μας, βοηθήστε το κανάλι λίγο να μεγαλώσει, γιατί σας είπα αυτό γίνεται σαν χόμπι. Καλό θα να μεγαλώσει, να μαζευτεί λίγο κόσμος, ώστε να μπορέσω στην πορεία και όταν βρω χρόνο να κάνω περισσότερα πράγματα, ίσως να μπορέσω να προσφέρω και καλύτερα πράγματα σε εσάς. Λοιπόν, θα τα πούμε και καλή συνέχεια και φυσικά να έχετε ένα καλό καλοκαίρι τώρα που μπήκαν οι ζέστες. Jarvis, you there? At your service, sir. Gauge heads-up display. Check. Forward all preferences from home interface. Will do, sir. All right, what do you say? I have indeed been uploaded, sir. We're online and ready. We start the virtual walk-around. Importing preferences and calibrating virtual environment. Do a check on control surfaces. As you wish. 3, 2, 1.